Segen. One penny. Κάνουμε κάποια flights με ένα mini drone. Ανοίγουμε αυτό. Αναβοσβήνει. Μένει κάτω. Ανοίγουμε τηλεκοντρόλ. Σταμπιλάρουμε. Είναι έτοιμο για πτήση. Μας φεύγει λίγο. Ωραία. Προσγειώνουμε. Και βάζουμε εξωτερικό μικρόφωνο που το ξεχάσαμε. Ελπίζω να γράφει ήχο. Το mini drone είναι κατάλληλο άμα θέλεις να σπάσεις κάτι μικρό και φτηνό πριν πάρεις κάτι μεγάλο. Αν πιστεύεις ότι σ' αρέσουν τα drones, μιας και είναι και λίγο της μόδας. Επίσης μαθαίνεις χωρίς υποβοηθήματα, οπότε αν πας σε κάτι που έχει GPS μετά είναι ακόμα πιο εύκολο. Αυτό έχει κάποια αυτόματα tricks. Το πιο δύσκολο σε αυτά είναι το orientation. Ωραία, όταν το μπλε είναι μπροστά και είσαι από πίσω, καταλαβαίνεις, το δεξιά είναι δεξιά, το αριστερά είναι αριστερά, το πίσω είναι πίσω, το μπροστά μπροστά. Το θέμα είναι τι γίνεται αν κοιτάει εσένα αυτό. Αυτό έχει δύο μοχλούς, έναν για τον γκάζι, ο οποίος πηγαίνει πάνω κάτω, και ένα για το προς τα που θες να πηγαίνεις. Ωραία. Τώρα δηλαδή που το μπλε είναι μπροστά, το κάνω αριστερά, πάει αριστερά, το κάνω δεξιά, πάει δεξιά, το κάνω πίσω, πίσω, μπροστά, μπροστά. Ας δοκιμάσουμε να το κάνουμε ανάποδα. Ας δοκιμάσουμε να βάλουμε ένα καλαθάκι. Καλαθάκι μες στη λάμπα. Ναι! Έτοιμος για να πάρω ένα αγωνιστικό, ένα racing και να φορέσω γυαλιά και να τρέχω στην πίστα του Ντουμπάι. Γι' αυτό είμαι έτοιμος. 3, 2, 1, drone! Κάνουμε μια ελεύθερη πτώση. Επιβάλλεται όμως να πάρεις ένα δύο μικρό μέχρι να πάρεις ένα μεγάλο, γιατί και αν το σπάσεις, εντάξει, 20 ευρώ κάνει. Αν έχεις δώσει 100, 200, 300, 400 και σπάσεις, θα το κλαις μετά. Εμείς έχουμε και ένα πιο μεγάλο, χωρίς υποβοηθήματα και εκείνο. Το δείξουμε σε εξωτερικό χώρο, αλλά πιο πολύ αυτά είναι για χαβαλέ, ούτε για να γράφεις βίντεο, είναι τίποτα. Για να γράφεις βίντεο θες κάτι ακριβό. Το φέρουμε εδώ κοντά. Έλα εδώ στην κάμερα. Έλα εδώ, έλα εδώ. Γύρω στα 10 λεπτά κρατάει η μπαταρία αυτή. Φορτίζει σε κανένα 20 λεπτό. Χωρίς να σκύψω. Κάτι έπαθε, ζαλίστηκε μάλλον με τις πολλές πτώσεις τώρα. Τελειώνει η μπαταρία, αναβοσβήνει. Όπου να θα πέσει. Τώρα δίνω πιο πολύ γκάζι, αλλά δεν ανεβαίνει. Τέρμα γκάζι. Και σταμάτησε. Αυτό ήταν. Τελείωσε. Το σβήνουμε εδώ. Το σβήνουμε εδώ.
και το βάζουμε να φορτίσει. Αυτό φορτίζει με ένα καλωδιάκι τέτοιο μικρό USB. Το βάζεις λίγο, το βάζεις ένα USB adapter. Ξεκινάει να χορτίζει. Εγώ τραβάγα με το chest mount της GoPro. Θα δείξουμε στα GoPro accessories. Αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe, share και comment. Αυτό είναι ένα απλό drone. Δεν ξέρω καν τι μάρκα είναι. Υπάρχουν διάφορα στο eBay, γύρω στα 20 ευρώ κάνουν. Μαθαίνεις και πας κάτι ακριβό. Εντάξει, εννοείται πως άμα πάρεις ένα DJI με ένα χιλιάρικο και έχει GPS και sensors πηγαίνει πολύ καλύτερα. Αλλά τι να κάνεις. Μέχρι τα 1000 ευρώ είναι στο κοσαρικάκι σου και κάνεις το κομμάτι σου. Αυτό πάει και έξω. Λίγο άμα φυσάει μπορεί να το πάρει κανένας αέρας. Αλλά καλύτερα για indoor. Μέχρι να σπάσει κανένα τηλεόραση, κανένα φωτιστικό, βάζεις κανένα καλαθάκι. Βάζεις κορίνες, το περνάνε τις κορίνες. Κάνεις διάφορα τέτοια. Αυτό. Peace.